Έλα. Αγαπητοί μου τηλεθεάτρια, επιστρέψαμε πάλι. Ήρθε η ώρα να δούμε πώς γυρίζουμε το ωραίο μπουρέκι μου. Η ελληνιστή τυρόπιτα. Αλλά αυτή δεν είναι μια συνηθισμένη τυρόπιτα, είναι η απλή τυρόπιτα της νοικοκυράς. Με εύκολα βήματα. Για να δούμε λοιπόν πόσο γρήγορα το κάνουμε. Εδώ να δούμε ότι έχει ήδη πάρει το πρώτο ψήσιμο η κάτω πλευρά. Δεν είναι νοικοκυρά. Λοιπόν, οπότε με ένα πολύ εύκολο και απλό φλιπάρισμα ποιο είναι το αποτέλεσμα που έχουμε. Θα το κάνουμε στην αεροχήτη όμως για να μην λερώνουμε. Η σύγχρονη νοικοκυρά δεν έχει πολύ χρόνο για καθάρισμα. Είδαμε. Μπράβο την νοικοκυρά. Πάλι πίσω και σιγά σιγά το πλώνουμε. Και είναι έτοιμο. Περιμένουμε λιγάκι να ψηθεί εξίσου και από την άλλη πλευρά και μπορούμε να σερβίρουμε την οικογένειά μας με αυτή την απλή και γευστική λύση. Με τι το σερβίρουμε, κυρία νοικοκυρά? Το σερβίρουμε με μια απλή σαλάτα. Μακές για παράδειγμα. Ή λίγο μαρουλάκι. Με πράγματα απλά που μπορούμε να βρούμε στο μπακάλικο της γωνίας. Υγιεινά. Και υγιεινά. Πάνω απ' όλα υγιεινά. Ευχαριστώ καλή μου τηλεθεάτρια. Μπράβο!